Καλησπέρα σας. Σήμερα θα δούμε τα προϊόντα της TerraGold, τι υπάρχουν μέσα στις συσκευασίες τους. Βλέπουμε το LR 200. Για όλα τα προϊόντα έχουμε γραπτή εγγύηση, εγχειρίδιο χρήσης, στα ελληνικά, αγγλικά, ισπανικά, γαλλικά και αραβικά. Οι δύο κεραίες, οι μαύρες για το TerraGold LR 200, η χειρολαβή νέου τύπου, το κλιπ των κεραιών και το μηχάνημα με την μπαταρία του. Προαιρετικά οι μπλε κεραίες με το κλιπ. Το LR10, το μικρό μοντέλο της σειράς. Το μηχάνημα, πάλι χειρολαβή νέου τύπου και οι δύο μπλε κεραίες με το κλιπ τους. Σειρά Multi-P, το 1. Πάλι υπάρχει εγχειρίδιο χρήσης ελληνικά και άλλες γλώσσες. Η συσκευή, καλώδια σιλικόνης, μαύρο κόκκινο. Το ίδιο και στο Multi-P 2 με τα καλώδια αντίστοιχα. Προαιρετικά και για το Multi-P 1 και για το Multi-P 2, αντάπτορας καρπού και σετ κροκοδιλάκι, το μικρό μαύρο κόκκινο και μεγάλο μαύρο κόκκινο. Ευχαριστούμε και μην ξεχάσετε να γραφτείτε συνδρομητές στο κανάλι μας.